Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Τρίτη μέρα του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος με σκάφη Platu25. Βρισκόμαστε στο στούντιο της Ελληνικής Ιστιοπλοϊκής Ομοσπονδίας και βεβαίως σε συνεργασία με τον Ναυτικό Όμιλο 78 θα δείξουμε όλα τα πλάνα και όλο το χρονικό διάστημα και της σημερινής ημέρας. Έχουμε δείξει μέχρι τώρα 5 ιστιοδρομίες, δηλαδή 3 την πρώτη μέρα και 2 σήμερα. Θέλουμε λίγο χρόνο για την εκκίνηση. Ας δούμε όμως τώρα οι κάμερες που έχω μέσα. Ξεκινάω από τον ντρόν, είναι εδώ ο Χάρης ο Γκανιάτσας. Θα τον δείτε τώρα. Έχεις αλλάξει τα στοιχεία που τον έβαλες πού το είπα, στο Θοδωρή τον έβαλες. Δούμε λοιπόν από την κάμερα, δεν έχει ακόμα ανοίξει ο Χάρης και εδώ έχουμε την Έλενα, είναι στο κάτω μέρος της εκκίνησης. Η εκκίνηση είναι η σημαία που βλέπετε, η σημαδούρα με τη σημαία και το κατάρτι του σκάφους, εδώ αυτό δηλαδή, εδώ. Το κατάρτι του σκάφους και η νοητή κίνηση θα τη δείτε όταν σηκωθεί το ντρόνο ψηλά. Έχουμε λοιπόν την προετοιμασία της εκκίνησης, η οποία βλέπετε εδώ. Και βεβαίως ας δούμε όμως και τις κινήσεις και τη δράση που έχουν οι αθλητές. Είναι 90 αθλητές από 8 χώρες συνολικά, διότι το κάθε σκάφος μπορεί να έχει μίνιμουμ 4 άτομα και μάξιμουμ 6. Μέσο όρο λοιπόν, με δεδομένο ότι είναι 18 σκάφη, είναι 92 περίπου αθλητές. Τώρα, για να δούμε και τα σκάφη λοιπόν με τη σειρά. Δύο και σκύπερης είναι ο Νικήτας ο Τοκοβόη. Το δεύτερο σκάφος, βλέπετε λοιπόν, είναι το εκκλητικό σκάφος με νούμερο 5, με σκύπερ το Γιωβάνι Σαν Φίλιππο. Και τρίτος είναι πάλι το Αντιόνι. Λοιπόν, αυτά είναι οι κινήσεις μέσα από τα σκάφη. Θα σας δείξω και τη διαδρομή που θα ακολουθήσουν τα σκάφη. Θέλω να σας πω ότι εγώ ποτέ δεν θα μιλάω ιστιοπλοϊκά, γιατί δεν έχουμε ανάγκη να δείξουμε στους ιστιοπλώους. Βασικά είναι ο απλός κόσμος να μπορεί να καταλάβει. «30 λεπτολέπτα λοιπόν για κίνηση και πάμε να δούμε την εκκίνηση». Εδώ είμαστε. 18 σκάφη από 8 χώρες παρακαλώ. Όπως σας είπα, βλέπετε το άλμπορο του σκάφους, το κατάρτι, και κάτω-κάτω το κίτρινο σκάφος είναι η νοητή γραμμή της εκκίνησης. Δόθηκε εκκίνηση. Δεν ήταν κανένα σκάφος έξω, ήταν όλα κανονική εκκίνηση. Έχει πολύ λίγο αέρα. Να δούμε αν με αυτές τις συνθήκες θα διεξαχθεί η ιστιοδρομία ή θα τους γυρίσει πίσω ο race officer. Και μία που ξεκίνησα, να δούμε και βέβαια ποια είναι η διαδρομή. Βλέπετε λοιπόν κάτω-κάτω ένα μπλε σκάφος με το κατάρτι που σας είπα και στην άλλη μεριά μια κίτρινη κουκκίδα. Εκεί. Τα σκάφη λοιπόν σε αυτή την πλεύση θα έχουν κόντρα τον άνεμο, πράγμα που σημαίνει ότι δεν μπορούν να πάνε ευθεία. Θα πάνε λοιπόν ή δεξιά ή αριστερά για να φουσκώσει το πανί τους και να πάνε μετά κατευθείαν στη σημαδούρα 1. Εκεί σε αυτή την πλεύση ο αέρας είναι κόντρα και λέγεται όρτσα. Φεύγουμε από την 1 και πάμε στην 1α. Είναι η offset της σημαδούρα που λέμε. Πάμε εκεί, stop άγγελε. Εκεί ακριβώς λοιπόν η πλεύση αυτή λέγεται πλαγιοδρομία, γιατί ο αέρας φυσάει από τα πλάγια.
Και πάμε συνεχεία, κατεβαίνουμε, όπως βλέπετε τα τόξα κάτω, έτσι, αυτό που σας δείχνει ο Άγγελος. Σε αυτή την πλεύση λοιπόν ο αέρας είναι πίσω, στην πλάτη μας, που σημαίνει ότι αυτό λέγεται πρίμα. Και περνάμε τις σημαδούρες 4 ή από τη μία ή την άλλη, δεν έχει σημασία. Ξανανεβαίνουμε πάλι επάνω. Όπως σας είπα, θα πάμε ή δεξιά ή αριστερά, αυτή δεν ανεβαίνει ποτέ. Θα πάμε στην ένα επάνω πάλι τη σημαδούρα ξανά. Θα κατέβουμε κάτω. Και εδώ θα είναι ο τερματισμός, προχωράμε εδώ και στο σκάφος ξανά είναι ο τερματισμός. Αυτά για να ξέρουμε τι γίνεται. Πάμε όμως στη Μαργαρίτα να μας πει μέσα από τη θάλασσα. Για Μαργαρίτα, για δώσε μας τι γίνεται μέσα στη θάλασσα. Πάμε. We are in the third day of the World Championship of Platu25. You can see the Greek boat with boat number 17. It's the first race of the day, the 6th in total. We are 30 meters above the start line. The weather conditions are quite perfect. Not much wind, but enough to help the sailors to sail their boats. We are from the right side of the race, and now we're going back on the studio. Λοιπόν, είδατε τη Μαργαρίτα. Για να δούμε όμως και την Έλενα. Είναι από την άλλη μεριά του στίβου να μας πει και η Έλενα τι γίνεται. Για πάμε, Έλενα. Είσαι στον αέρα. Welcome everybody. It's the third sailing day of this championship, and the athletes began their race a few minutes ago. They are sailing upwind to mark number 1. I am at the left side of the racing area, following the 3 Italian boats who chose the fourth mark to begin their race. The wind is rather light. We have 5 or 6 knots, and it's a very sunny day and a very hot day here in Athens. Most of the fleet chose the right side of the racing area, the other side of the racing area, while only 5 boats chose the left one. Let's see who will be the winner in the end of this leg. Let's go back to the studio and see another aspect of this race. Ευχαριστώ πολύ, Ελένα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Να δούμε όμως και από ψηλά το Χάρη τον Κανιάτσα. Έχει ένα ωραίο πλάνο και να μας πει και ποιο σκάφος είναι αυτό. Για πάμε, Χάρη. Που μιλάει στην κάμερα. Σήμερα έκτη ιστιοδρομία, πρώτη σημερινή. Ακολουθάμε το σκάφος που προηγείται με το ελληνικό πλήρωμα και number boat 78. Βλέπουμε από μέσα την πολύ ωραία προσπάθειά τους. Είμαστε για το σκέλο, πάμε στην νούμερο 1, τη σημαδούρα. Βλέπετε το πλήρωμα, ο καθένας έχει πάρει τη θέση που ελέγχει ο καπετάνιος και που νομίζω ότι θα πάει πιο γρήγορα το σκάφος. Ανοίξουμε το πλάνο μας, να δούμε και τα υπόλοιπα σκάφη. Είδατε, πέρασε ένα άλλο σκάφος μπροστά από το ελληνικό πλήρωμα, πάρα πολύ κοντά. Λοιπόν, το πλάνο μας να δούμε. Πολύ. Σε ευχαριστώ. Είπαμε, κάναμε αποφώνηση. Πάμε να δούμε όμως και τη δράση μέσα από τα σκάφη. Πάμε πρώτα εδώ να δούμε. Βλέπετε πως ταξιδεύουν λοιπόν ακίνητοι και κάποιοι κρέμονται αν χρειαστεί για να είναι το σκάφος όσο μπορεί πιο flat, γιατί τότε έχει και τη μεγαλύτερη ταχύτητα. Εδώ είναι το σκάφος, βλέπετε, της Ουκρανίας. Πάμε όμως και στο επόμενο σκάφος. Το βλέπετε εδώ, είναι το ιταλικό σκάφος.
νούμερο 5. Είδατε, τώρα γυρίσαν από την άλλη μεριά, είναι αυτό που σας έλεγα. Έχουμε μερικά προβλήματα με το ίντερνετ, όπως βλέπετε. Αυτός ο Ιταλός, αν δεν κάνω λάθος, έχει πολύ μικρά παιδιά πλήρωμα, μα πάρα πολύ μικρά. Ο Giovanni San Filippo, αν δεν κάνω λάθος αυτός είναι, έχει πολύ νέα παιδιά στην ομάδα του. Πάμε όμως και στο άλλο σκάφος. Εδώ βλέπουμε και το άλλο σκάφος. Οι τρεις κρέμονται από την αριστερή μεριά, δεν μπορούμε να τους δούμε από εδώ. Ωραία λοιπόν, και γυρίζω ξανά στην... The left side of the racing area, as I told you before, and I'm following the three Italian boats. They are fighting with each other. They are at the left ley line, which means that they don't need. It seems as if they don't need to make any other tacks in order to reach mark number 1. We are in the middle of the leg, of the first upwind. We are very lucky because the wind is a little bit stronger now. We have 6 to 8 knots, and I think that they all enjoy their sailing day. As I told you before, only a few boats chose this side of the racing area, chose the left side of the racing area. Most of them chose the other one. You see them, they are trying to keep their boat flat, but of course because the wind is not very strong, not all of them are sitting on the same side, on the soprano side as we say. So let's see if the Italian crews made the right choice. We need 200 meters, 300 meters to reach mark number 1. Then we will have a small reaching to an offset mark and then downwind to a gate, where they will be able to choose either the left or the right mark to round and begin their second upwind. Let's go back to the studio and see the race from the other side. Και πριν σας δείξω μια άλλη εικόνα, ή μάλλον θα σας δείξω, και πριν πάρει τον ήχο η Μαργαρίτα η Βλάχου, θέλω να σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή, όποιος θέλει να δει στη μεγάλη οθόνη, μπορεί να δει από την υβριδική τηλεόραση του Mega Digital ένα νέο κανάλι. Πώς μπορεί να το κάνει αυτό? Καταρχήν χρειάζεται να έχουμε τηλεόραση Smart TV. Σχεδόν σήμερα όλες οι τηλεοράσεις το έχουν αυτό. Βλέποντας λοιπόν και ανοίγοντας το σταθμό του Μέγα, το κοντρόλ που κρατάμε έχει 4 κουμπάκια. Ένα κίτρινο, αν θυμάμαι, ένα πράσινο, ένα μπλε και ένα κόκκινο. Εμείς λοιπόν πατάμε το κόκκινο και αυτομάτως μας γυρίζει στην εικόνα που βλέπετε τώρα εσείς και από το δικό μας το YouTube. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι έχετε τη δυνατότητα να δείτε στη μεγάλη οθόνη μέσα του Mega Channel της υβριδικής τεχνολογίας φυσικά, τις ωραίες αυτές εικόνες. Αυτό σημαίνει και κάτι άλλο όμως, ότι έχει αρχίσει η συνεργασία μας με το μεγάλο κανάλι και θεωρούμε ότι αυτή η συνεργασία θα ανεβάσει τον αεραστεχνικό αθλητισμό εκεί που αξίζει. Εμείς βεβαίως έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια εδώ και τα 3 τελευταία χρόνια. Είχαμε ξαναπαίξει ξανά live μετά την Ολυμπιάδα της Βαρκελόνης. Όμως ήταν πολύ δύσκολα τότε τα πράγματα. Έπρεπε να συνεργάζεσαι με ένα κανάλι όπως συνεργάστηκα τότε με συνδρομητικό κανάλι και στη συνέχεια ξεκίνησαμε το 2019. Λοιπόν,
Τότε λοιπόν, από το 19 μέχρι τώρα, έχουμε βελτιωθεί αρκετά. Τα παιδιά που έχω είναι όλοι υπάλληλοι της Ομοσπονδίας, 99%. Επίσης μάθαν από την αρχή μαζί μου και βεβαίως αυτό που κάνουν δεν το κάνει καμία Ομοσπονδία στον κόσμο. Live μετάδοση με τέτοιο τρόπο που κάνουμε εμείς δεν το κάνει καμία Ομοσπονδία στον κόσμο. Από την άλλη μεριά είμαστε υπερήφανοι που μας επέλεξε και μας πρότεινε το μεγάλο κανάλι να συνεργαστούμε μαζί του. Επιμένω λοιπόν ότι όποιος θέλει να δει στη μεγάλη οθόνη μπορεί να βάλει, και εφόσον έχει smart τηλεόραση, να βάλει το κανάλι του λοιπόν, να γυρίσει το κανάλι στο Mega Channel, να βλέπει δηλαδή τηλεόραση όπως βλέπει το Mega, και στο control που κρατάει έχει 4 κουμπάκια, συνήθως είναι κάτω-κάτω. Είναι ένα κίτρινο, ένα μπλε και ένα κόκκινο. Πατάει τον Ολυμπιακό, το κόκκινο ήθελα να πω, συγγνώμη, πατάει τον Ολυμπιακό, το κόκκινο δηλαδή, και αυτομάτως μπαίνει στο υβριδικό κανάλι και έχει λοιπόν την ίδια εικόνα που βλέπετε τώρα στο YouTube, την έχει και το Mega. Αυτά ήθελα. Θέλω να ευχαριστήσω βεβαίως από εδώ και το διοικητικό προσωπικό του Mega που είχαμε συζητήσεις, και περισσότερο όμως το τεχνικό κομμάτι που πολύ γρήγορα μπορούμε, κάναμε ένα τεστ μόνο από τη Βόνιτσα που παίξαμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ΙΛΚΑ 4 και έχουμε μια άψογη συνεργασία με τους τεχνικούς. Εμείς προσωπικά, εγώ και τα παιδιά της ομάδας μου, τους ευχαριστούμε. Ωραία, τώρα μεταφέρουμε Έλενα πάλι, διότι είμαστε 100 μέτρα από τη Σημαδούρα. Για να δούμε λοιπόν. Σημαδούρα, Έλενα, είσαι στον αέρα. Only 100 meters for the first boats to reach mark number 1 and round it. You also see the jury boat that follows them to see if they comply with the rules. It turns out that the Italian team's choice to go to the left side of the racing area was a very good choice. This choice brings them to the first 3 places. Now they are fighting, 3 Italian crews fight for the first place. It seems as if the Italian boat with bow number 5 will manage to round mark number 1 in the first place, but it remains to be seen. We just need a few more, less than 2 minutes to reach mark number 1. And find out who will round it first. So, a very nice choice for the 3 Italian teams to choose the left side. 20 meters for them to reach mark number 1. See how close they are to each other. There will be a very big fight between the Italian boat with bow number 14 and the other one with bow number 2. A very big fight. In a few seconds we will see the marks, the mark number 1 and the offset. Here they are on our screen. So now we have Italy, bow number 5, rounding the mark in the first place. You can see them now. They are tacking, they are getting prepared for the downwind. They are taking their spinnaker up. Here is the spinnaker pole. Just after them we have the Italian team with bow number 2, and not even 1 meter behind, 1 meter on the, we have the other boat with bow number 14 on the Italian team. So let's watch them as they are taking their spinnakers up. Here they are, and now they are bearing away and sailing downwind to the gate. The wind has gone down a little bit,
that makes their life a little bit more difficult, but they are very experienced. They have created a distance between themselves, the first three boats, between themselves and the rest of the fleet. We need at least 1 minute or a little bit less than 1 minute for the fourth boat to round mark number 1. Let me show you them. Here they are. It's a boat also from Italy, but another boat from Romania. Let's see what will happen. We have the boat with bow number 11, rounding mark number 1. As I told you before, the wind is really very, very light. So we have November flag up, which means that the race is abandoned. Let's go back to the studio. Η Έλενα, όπως ακούσατε και στα αγγλικά, γιατί η μετάδοση που κάνουμε είναι και στα ελληνικά και στα αγγλικά, έδωσε ακύρωση. November λέγεται στην ιστιοπλοϊκή γλώσσα. Έτσι λοιπόν τα σκάφη θα γυρίσουν ξανά πίσω, είναι σαν να μην έχει γίνει ιστιοδρομία. Και εδώ είναι το σκάφος που προηγείται βέβαια, εδώ το βλέπετε. Πόσο άσχημα θα αισθάνονται ότι διακόπηκε η κούρσα. Ας δούμε και τα άλλα σκάφη, ευκαιρία είναι και η άλλη Ιταλία εδώ. Και το άλλο το σκάφος εδώ, το ουκρανικό. Ωραία λοιπόν. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε τώρα λίγο και τα αποτελέσματα μέχρι τη χθεσινή ημέρα, δηλαδή με 5 ιστιοδρομίες. Τα βλέπετε λοιπόν, είναι τα χθεσινά αποτελέσματα. 18 σκάφη, 92 αθλητές, 8 χώρες, διοργανωτής όμιλος, ο ναυτικός όμιλος 78. Είπαμε λοιπόν ότι ματαιώθηκε αυτή η κούρσα, γυρίζουν πίσω. Τώρα θα σας δείξουμε, να γεμίσουμε το χρόνο μας μέχρι να οι καιρικές συνθήκες να είναι αυτές που πρέπει για να συνεχιστεί ο αγώνας. Θα σας δείξουμε μερικές συνεντεύξεις που πήραμε την πρώτη μέρα. Πάμε λοιπόν. We have the Romanian team with us and your name? Hey, my name is Alex. Perfect. How long have you been here? Have you been a lot of days here? We arrived here 3 days ago. So you've been on the water? We've been on the water, and we hope today we're going to get faster on the water. There is no wind at the moment, but we hope. We hope that the wind. What do you think of the race area here? Hey, I love Platu. I am so happy that this event is made possible here in Athens, and of course we like Greece, so that's why we're here. Tell me a few things about your team. Have you been sailing together a lot of time? We know each other for a lot of time. We sail different boats, and 2 of us have previous experience on Platu here in Athens. Perfect. But the rest are the first time on Platu today. So you are more experienced than them? No, they are more experienced, but they don't know the boat. Oh, okay. Yet. What's your goal then? To have fun. To have fun. The best goal ever. The best goal. And then we'll see. Then we'll see. You know that. Finish last. And not finish last. Yeah, exactly. That's a good goal. That's a good goal. You know, you will be live on the YouTube channel, and maybe in the next days you will have a camera on your boat. Bravo. Yeah. Very so nice. You will be able to see yourself sailing. Yeah, we'll have to speak maybe less and nicer. Nice. Okay. Thank you very much. We'll be seeing you also on the water, and we will be talking again. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you.
We have with us the team from Malaysia. Good morning and welcome to our country. Good morning. Please tell me your name. My name is Muhammad Uzair Amin bin Muhammad Yusuf. Okay, and you are the helmsman. Yeah, I am. I would like you to tell me a few things about your team. If you have sailed a lot of time together, it's your first time. Yeah, this is my first time we rebuild this team. We have Hafiz, Wa, Azim, and Tom. We are different state, different pekerjaan lain different working background. Yeah. Okay. Working background. Okay. Then before we come here, we training 1 week. Only 1 week. Only 1 week. Wow. We want to. Do you feel ready? Do you feel prepared? Yes. 80% ready. Yes. So we come here. We make more experience for the World Championship. Have you been sailing on our race here? How long have you been here? Last time I come here for dinghies, for 20s. Wow! Yeah. So you know the area? Yeah, I know. A little bit. Okay. So, yeah. And what's your goal for this race? Gain experience? Gain experience and make we all do the best. So Make the country proud. Yeah. And make the country perfect. You know that there will be live streaming, and you also have a camera on your boat. So we will be watching you with very much joy to see how the things are in the boat, on the boat actually. Do you feel stressed about that? A little bit, maybe. I don't know. Pressure is always there, but it's a good pressure. And you will have the chance to see yourself sailing afterwards. I think it's a good experience, don't you think? Definitely. Thank you very much. Welcome again to Greece, Thank and you. we will be talking during the next days. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Good morning. I would like to welcome you to our beautiful country. It's a very sunny day today. We hope that we will also have a wind. We have the Italian team with us, 5 times world champion, and 2 times they have won the World Cup. Am I right? Yes, sir. Okay. First tell us your names, please, so we can... My name is Francesco Lanera. And He's the owner, The boss of the team, and I'm Paolo Chan, the helmsman. have you been a lot of days here? Have you been on the water? Yes. Yesterday yes. we have been training What do you a think couple of of hours. the place here? It's a good place. Winter, no dark, but it's okay for this boat for good enjoy. Tell us a few things about the boat. The crew, your The crew is Paolo Chan helm, tactic Paolo Montefusco. She's also the sailmaker of most used sails for this boat. Perfect. Paolo Bucciarelli alle Dreaming, and the bowman is Roberto Santomanco. I think the goal to this year is also to win the championship. Am I right? What's your goal? It is too early to say that. We normally know that the top teams at the World Championships are always well prepared and trained. And so it will depend on the wind conditions. Apparently we will have a very light week. Do you prefer light or stronger winds? Maybe a little bit stronger because we are heavy as a configuration of the team. How long have you been sailing, the 5 of you all together? I mean, they have a very solid team, and okay. sometimes I join this team, and for me it's a great pleasure to sail with them. But it's not the first time. I mean, we have won a couple of Italian championships together. So this year we are the Italian champion, and so we train for this event. Perfect. The race will be live online on the Hellenic Sailing Federation's YouTube channel. Yes. And you will also have a camera, at least today, on your boat, so we may see your effort better.
What do you think of the live broadcasting? Do you think that it's good for you? I mean, you can see afterwards the race. What do you think about that? I think that, of course, for the class and for sailing in general is a very good media to be used. Of course, you must remember that you have the camera on board, so you got to try to keep the stress down and keep cool, say always the things in the right way to the other guys in the team. Fortunately, the sound is off. So I would like to thank you. We will talk again, maybe on the water and also the rest of the days. Welcome again to Greece. Thank you. Thank you very much. Έχουμε μαζί μας ένα ακόμα ελληνικό πλήρωμα, Ανακόντα το όνομα, και θα μας μιλήσει ο καπετάνιος, ο οποίος έχει στο πλήρωμα και την αδελφή του. Θα μας πεις και γι' αυτό, πόσο εύκολο είναι. Όχι, δεν είναι εύκολο, αλλά το συζητάγαμε χρόνια ότι θέλουμε να βρεθούμε στο ίδιο σκάφος και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία τώρα. Της το φύλαγα λίγο έκπληξη και της το είπα τελευταία στιγμή και νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Ωραία, χαίρομαι. Ναι. Για πες μου λίγο τώρα για τον αγώνα. Καταρχήν το πλήρωμά σου, αν θέλεις, μπορείς να μας το συστήσεις. Λοιπόν, είναι ο Δημήτρης Σταθόπουλος, είναι η Ναταλία μας και είναι και ο Γιάννης Αστερίδης. Ωραία. Αυτοί είμαστε η πεντάδα. Η Στελίνα, ναι. Νομίζω ότι φαίνεσαι ούτως ή άλλως στην κάμερα, γι' αυτό δεν σε ανέφερα. Είναι καμπλασμένη. Και ήταν μια απόφαση η οποία πάρθηκε από την Ναταλία φυσικά. Και όταν μας το πρότεινε, νομίζω ότι για μας ήταν πολύ μεγάλη χαρά. Ξέρω ότι είσαι πολύ έμπειρος καπετάνιος, αλλά θέλω τώρα να μου πεις εδώ στο συγκεκριμένο σκάφος με το συγκεκριμένο πλήρωμα. Έχεις κάνει προετοιμασία ή... Προετοιμασία, έχουμε κάνει φοβερή προετοιμασία. Χτες κάναμε 2,5 ώρες προπόνηση. Ώρες! Οπότε νομίζω είμαστε πανέτοιμοι. Και ο στόχος σας? Ο στόχος, η αλήθεια, είναι να περάσουμε όμορφα. Οποιαδήποτε και αν είναι το αποτέλεσμα, νομίζω ότι για μας είναι μια επιτυχία. Είναι μια κλάση που δεν τη γνωρίζαμε. Είναι μια κλάση που εγώ τουλάχιστον έχω να τρέξω τουλάχιστον 20 χρόνια με τον Πελεκανάκη κάποτε. Και είμαστε όλοι πάρα πολύ ενθουσιασμένοι που θα συμμετάσχουμε ειδικά σε αυτό το event. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Να ακούσουμε και δύο λόγια τώρα και από τη Στελίνα. Καταρχήν, εσύ πώς το βλέπεις που θα τρέξεις με τον αδελφό σου? Είμαι πολύ χαρούμενη και ενθουσιασμένη και όταν μου έγινε η πρόταση αυτή που μου είπε ότι ετοιμάζουμε κάτι και θέλω να συμμετέχεις μαζί μας κτλ. Δεν το σκέφτηκα πάρα πολύ. Αλλιώς ξεκίνησε βέβαια. Της λέω, μπορείς να μου φτιάξεις στην πλοϊκή μου κάρτα. Α, ναι, και μετά της ανακοίνωσα. Ναι, όχι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη που μαζί τρέχουμε στο ίδιο σκάφος, γιατί έχουμε να το κάνουμε πολλά χρόνια αυτό. Μία φορά ακόμα με το δικό μου σκάφος που... Όχι, και στο lighting, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Και παρόλες τις δυσκολίες και τις υποχρεώσεις που έχουμε όλοι, κάναμε το αδύνατο δυνατό για να βρεθούμε εδώ σήμερα και να συμμετέχουμε με χαρά και ενθουσιασμό. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα σας παρακολουθήσουμε μέσα με ενδιαφέρον. Εύχομαι καλή επιτυχία και να περάσετε πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε μαζί μας και ένα ελληνικό πλήρωμα. Πόσα πληρώματα είσαστε συνολικά? 7 νομίζω. Τα ελληνικά. Τα ελληνικά που παίρνετε μέρος. Έχω ιδέα. Δεν πειράζει, νομίζω 7. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από ένα πλήρωμα που έχει και γυναίκα μέσα. Θα ήθελα να μας συστηθείτε πρώτα. Είμαστε το πλήρωμα Σίμουν. Με το Στέλιο Χατζικαλέα στην πλώρη, το Θεόφιλο στη Λίδη, το Γιώργο Τσουλφά στο τιμόνι, εγώ είμαι τρίμερ, Μαρία Τσαμοπούλου και το Γιώργο Αποστόλου. Είμαστε πολύ έτοιμοι για τους σημερινούς αγώνες, κάνουμε τις τελευταίες μας προετοιμασίες. Πόσο καιρό τρέχετε όλοι μαζί? Όλοι μαζί δεν τρέχουμε, γενικά. Είναι η πρώτη φορά που θα τρέξουμε όλοι μαζί. Η πρώτη φορά δεν έχετε μπει ποτέ ξανά? Έχουμε μπει 2 προπονήσεις, εντάξει. Και πώς σας φάνηκε? Εντάξει, πολύ ωραία. Συνεννοηθήκαμε, ναι. Και είμαστε πολύ έτοιμοι. Ποιος είναι ο στόχος σας για αυτόν τον αγώνα? Θεόφιλε, και εσύ μπορείς οποιαδήποτε στιγμή θέλεις να μας πεις. Θεωρώ αρχικά να τρέξουμε όσο καλύτερα μπορούμε και να κάνουμε καλή ιστιοπλοεία. Από θέμα αποτελέσματος θεωρώ η εξάδα είναι ένα πολύ καλό αποτέλεσμα για μας. Ωραία. Χαίρομαι και το εύχομαι ειλικρινά. Θα είναι μεγάλη επιτυχία άλλωστε. Θα σας έχουμε και live streaming. Τέλεια. Νομίζω ότι κάποιοι από εσάς, Θεόφιλε, είσαι συνηθισμένος και την προηγούμενη εβδομάδα σε βλέπαμε πάλι.
Σας αρέσει το ότι υπάρχει το live streaming και θα δείτε μετά και τις κούρσες σας? Σίγουρα. Είναι σημαντικό και για τους φίλους μας, την οικογένειά μας που ενδεχομένως θα το βλέπουν. Και για μας, γιατί μπορούμε να ξαναδούμε τι έγινε στην κούρσα, να μάθουμε από τα λάθη μας. Θέλετε κάμερα μέσα στο σκάφος σε μία από τις επόμενες ημέρες? Ναι, βέβαια. Σας βλέπω θετικούς. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Εύχομαι καλή επιτυχία, να περάσετε πολύ πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και θα τα ξαναπούμε και μέσα στο νερό και έξω. Τέλεια, ευχαριστούμε. Είδαμε λοιπόν τις συνεντεύξεις των αθλητών που μετέχουν στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με σκάφη Platu25. Και ενώ είπαμε δεν έχουμε αέρα, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει, πρέπει να υπενθυμίσω ότι είμαστε συνδεμένοι με το Μέγα κανάλι, που μπορείτε όλοι, αν έχετε τηλεόραση smart, να βλέπετε το Μέγα, και την ίδια στιγμή αν πατήσετε το κουμπί, ένα από τα 3-4 που έχει κάτω, κόκκινο, πράσινο και μπλε, να πατήσετε κόκκινο, αυτομάτως μπαίνετε στο κανάλι που αυτή τη στιγμή το Μέγα είναι στον αέρα. Ας δούμε όμως για το χρόνο, να δούμε λίγο και τις διακρίσεις των Ελλήνων αθλητών το 23, πολλά μετάλλια σε επίπεδο παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό μόνο. Για να δούμε λοιπόν και να χειροκροτήσουμε αυτούς τους αθλητές, έστω και όταν και να είμαστε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν.
Συνεχίζουμε να βλέπουμε λοιπόν επιτυχίες των Ελλήνων αθλητών σε παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό επίπεδο, παρακαλώ. Δηλαδή τα μετάλλια που βλέπετε είναι μόνο για παγκόσμια και πανευρωπαϊκά. Και πρέπει εδώ να πω ότι στα 3,5 χρόνια που είναι η διοίκηση της Ομοσπονδίας με την κυρία Αναστασίου, θα μου επιτρέψετε να πω, επειδή είμαστε και στο Μέγα, ότι είναι πολλά χρόνια μέλος του Ολυμπιακού και φανατική Ολυμπιακός. Είχαμε 154 μετάλλια. Άλλωστε και στη διοίκηση η κυρία Αναστασίου είναι εκπρόσωπος του Ολυμπιακού, είναι, δηλαδή έχει προταθεί από τον Ολυμπιακό. Εδώ λοιπόν, αυτά ήταν τα μετάλλια που είδατε. Μπορούμε να γυρίσουμε όμως να δούμε και μερικούς αγώνες που δείξαμε. Είναι πολύ γρήγορα το κάθε αγώνα, να δείτε ορισμένα πλάνα. Πάμε λοιπόν, Άγγελε, να δούμε και τους αγώνες.
Έχουμε λοιπόν αγώνες, τους οποίους δείξαμε το 22, το 23 και νομίζω και το 24. Εδώ είναι φανταστικά πλάνα, κοιτείτε, παίζαμε με 8 μποφόρ. Κοιτάξτε εδώ. Παρακαλώ. Βλέπετε τα 3,5 χρόνια είχαμε 328, 209 προβολές, είχαμε 47.738 ώρες, δεν είναι μέχρι σήμερα, είναι πριν ένα μήνα νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Είχαμε 2.544.794 εμφανίσεις και παρακαλώ μας βλέπουν 64 χώρες από όλο τον κόσμο. Αυτά είναι τα επίσημα στοιχεία του YouTube και συνεχίζω. Είχαμε γυναίκες 36,3, άντρες 63,7. Όμως και τις ηλικίες 16 έως 22 10,9%, 25 έως 34 6,7%, 31 έως 44 22%, 45 έως 54 42%. Εδώ είναι τεράστια διαφορά. 55-64 10,2 και 65 πλάς 9%, 8,4%. Αυτά λοιπόν για την περίφημη αυτή ομάδα live streaming, η οποία παίζει Ελλάδα και εξωτερικό. Και θα ήθελα επίσης να πω ότι αυτή τη στιγμή να πάμε και στο στον Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πλατού, που διοργάνονται εδώ στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, να δούμε τους αθλητές είναι σε αναμονή. Αυτή είναι η ιστιοπλοεία. Αυτή είναι. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ έχουμε το σκάφος. Περιμένουν οι αθλητές να φυσήξει. Να σταθεροποιηθεί και ο άνεμος δεν είναι μόνο να φυσήξει.
Εδώ είναι το άλλο σκάφος. Το ιταλικό σκάφος. Πάμε και στο άλλο. Εδώ είναι επίσης το ιταλικό σκάφος με νούμερο 11 και κυβερνήτης είναι ο Μάρκο Αντιολίνη. Βλέπετε τώρα, συζητάνε και περιμένουν να δουν τι θα γίνει. Αυτά λοιπόν, και δεν έχω νέα ακόμα τι θα γίνει, αν θα... και εμείς μαζί με τους αθλητές, βλέπετε εδώ, να δούμε τι θα γίνει. Θα επικοινωνήσω τώρα με το race officer να μας πει τι ακριβώς πρόκειται να κάνει.
Όπως με ενημέρωσαν τώρα, ενώ εσείς βλέπετε τα σκάφη εδώ, εδώ βλέπετε το ουκρανικό σκάφος με τον Νικήτα τον Κοβόη, περίπου 10 λεπτά θα δώσει ξανά η κίνηση, οπότε δεν θα κλείσουμε προς το παρόν. Θα δείξουμε όμως ευκαιρία είναι να δείξουμε λιγάκι το τελευταίο αγώνα πριν 5-6 μέρες που ήταν στη Βόνιτσα, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Μίλκα 4. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε μερικά στιγμιότυπα από τον τελευταίο αγώνα που δείξαμε στην Βόνιτσα, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και όπως σας έλεγα λοιπόν, περιμένοντας να δώσει ξανά η κίνηση Platu25 Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, ας γυρίσουμε μια εβδομάδα πίσω στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα με σκάφη Ήλκα 4, λέιζερ δηλαδή, συμμετείχαν 205 αθλητές από 47 ομίλους σε όλη την Ελλάδα. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά. Καταφέρει η αθλήτρια, αν η επιλογή της είναι σωστή. Να πάει στην εκκίνηση. Εσύ Μαργαρίτα ακολουθείς τα κορίτσια. Πάμε Μαργαρίτα. Βρισκόμαστε με τα κορίτσια. Αυτό που ήθελα να πω πριν είναι ότι στα πρώτα μέτρα ταξιδεύουν όλες μαζί μέχρι να ξεχωρίζουν. Δείτε τώρα σιγά σιγά πως έχουν αρχίσει και σπάνες εισαγωγικά, μισές δεξιά, μισές αριστερά. Κάποιες που είναι λίγο καλύτερες προπορεύονται, άλλες ακολουθούν από πίσω. Σιγά σιγά λέμε ότι αρχίζει και ξεκαθαρίζει σε εισαγωγικά ο στόλος. Σίγουρα εννοείται ότι κάποιος που προηγείται στα πρώτα μέτρα δεν σημαίνει ότι θα προηγείται μέχρι το τέλος. Αυτό μπορεί να αλλάξει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Βλέπουμε εδώ τα κορίτσια πως γυρνάνε, οι μισές πηγαίνουν αριστερά, οι άλλες δεξιά. Λοιπόν, Μαργαρίτα, να πάω. Τώρα μόλις ειδοποιήθηκα ότι σε 10 λεπτά θα δώσει ξανά κίνηση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Platu25, τρίτη μέρα των αγώνων σήμερα, τελειώνουμε την Κυριακή. Ωστόσο θα μείνουμε λιγάκι να δείτε κι εσείς τον αγώνα που δείξαμε την περασμένη εβδομάδα, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Λέιζερ. Είναι εντυπωσιακά πλάνα, ήταν 205 αθλητές, 139 αν θυμάμαι καλά αγόρια και τα υπόλοιπα κορίτσια. Πάρα πολύ ωραία.
Συνεχίζουμε λοιπόν να βλέπουμε πλάνα από το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που έγινε την περασμένη εβδομάδα στη Βόνιτσα. Εδώ είναι το τερματισμό, βλέπετε δύο μπλε σημαίες υποδηλώνουν τον τερματισμό και με ειδοποιούν τώρα ότι σε λίγο θα δώσει 5 λεπτά για την εκκίνηση. Θα δείτε και το χρόνο στην οθόνη σας για το δικό μας αγώνα που δείχνουμε στη συνεργασία με το Μέγα. Να μπείτε λοιπόν και να δείτε σε μεγάλη οθόνη. Όπως βλέπετε λοιπόν το κανάλι το Μέγα. Εάν έχετε smart τηλεόραση, στο control επάνω υπάρχουν 4 κουμπιά. Ένα πράσινο, ένα κίτρινο, ένα μπλε και ένα κόκκινο. Πατάτε το κόκκινο και αυτομάτως μπαίνετε στο κανάλι του Μέγα, το Digital, Μέγα Digital, και φυσικά βλέπετε live τον αγώνα που δείχνουμε και εμείς από το YouTube. 5 λεπτά περίπου. Βλέπουμε εδώ τα πλάνα, σας είπα, για να γεμίσουμε το χρόνο. Είμαστε έτοιμοι να ξαναδώσουμε την εκκίνηση. Για να δούμε λοιπόν. Να, τα παιδιά είναι μέσα στα σκάφη. Βλέπετε στην οθόνη σας λοιπόν ότι είμαστε 2 λεπτά και 42. Και λοιπόν και 35 δευτερόλεπτα για κίνηση της πρώτης ημέρας σήμερα, την πρώτη ιστιοδρομία. Έχουν γίνει 5. Είμαστε έτοιμοι. Να δούμε τώρα όμως και από κοντά. Να, εδώ θα δούμε την Έλενα, η οποία είναι στη σημαδούρα αριστερά
όπου ξεκινάνε τα σκάφη αριστερά. Δεν λέω σταβέντο ή σοφράνο, αυτές είναι λέξεις ιστιοπλοϊκές. Εμείς ο ρόλος μας εδώ είναι να μάθει ο απλός κόσμος, να μάθει την ιστιοπλοϊκή, να την αγαπήσει και να φέρει τα παιδιά του, τα εγγόνια, τους συγγενείς, οποιοδήποτε, να κάνει ιστιοπλοϊκή. Αυτός είναι ο στόχος μας και βεβαίως εδώ πρέπει να ευχαριστήσω και το Μέγα TV, το digital κανάλι, το ευρυδικό, για την συνεργασία της συνεργασίας, όπου και η δική της προσφορά θα είναι πολύ σημαντική για την ανάπτυξη του αθλήματος της ιστιοπλοϊκής. Και μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα βρέχεται 3/4 από θάλασσα. Έχουμε μια χιονοστιβάδα που έχει έρθει τα 3 τελευταία χρόνια με μετάλλια που σας έδειξα παγκόσμια και πανευρωπαϊκά, 154 μετάλλια. Αυτός ήταν ο στόχος την πρώτη χρονιά. Έγινε μια μεγάλη ανανέωση στον χώρο της ιστιοπλοϊκής. Πάντα είχε μεγάλους αθλητές. Τώρα έχει μεγάλους αθλητές και με ατέλειωτο ήθος. Λοιπόν, 1 λεπτό λοιπόν για κίνηση και λοιπόν στη Μαργαρίτα που να μας πει τι γίνεται. Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα. There's left only 1 minute, less than 1 minute, almost 35 seconds for the start. You can see the boats, how they prepare. There's only few seconds before the start. 10 seconds and the boats will start. Δόθηκε η κίνηση λοιπόν. And the boats just started. You see how they sail the boats. The weather conditions are a little bit better now. We have the race officer canceled the previous race because the wind wasn't that strong as a little bit better. The boats you can see is from Italy. Συγγνώμη Μαργαρίτα, σε διέκοψα γιατί έχεις κακό σήμα. Πάμε τώρα στην Έλενα. Έλενα είναι στον αέρα. A few moments ago, the race started. It's the second effort for the sixth race. The wind was very light and the race was abandoned. So we have the second effort for the sixth race. Now the wind is stronger. They moved the mark number 1 a little bit to the left, and we hope that the conditions will remain at least like that, hopefully even with stronger wind, and we will manage to complete the race. I am at the left side of the race area like before, and I am following the athletes, the crews who chose this side to sail upwind to mark number 1. It's the Italian crew with number 2 on the bow, who are actually the crew who leads in these championship. They are first. They have the first place in general. It seems as if most of the fleet, if not all the fleet, is sailing on starboard tack, following, choosing this side of the race area. You see them now. So let's go back to the studio and see the race from another angle.
Και η Έλενα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάμε τώρα στο Χάρη τον Γκανιάτσα από ψηλά. Εδώ είναι ο Χάρης ο Γκανιάτσας. Θα δούμε αν έχει ήχο. Για πάμε, Χάρη, να ακούσουμε και λίγο ελληνικό. Γιατί μέχρι τώρα και τα δύο κορίτσια κάνουν τη μετάδοση στα αγγλικά. Πάμε, Χάρη. Δόθηκε η εκκίνηση πριν. Βρισκόμαστε στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Πλατού. Πριν από λίγο δόθηκε η εκκίνηση, περίπου 2-3 λεπτά. Τα σκάφη κατευθύνονται προς το πρώτο σημείο, τη νούμερο 1. Βλέπετε ένα γενικό πλάνο με σχεδόν όλα τα σκάφη, πώς ταξιδεύουν και τον ανταγωνισμό. Είχαμε ένα διάλειμμα λόγω των καιρικών συνθήκων. Για να γίνει ένας αγώνας ιστιοπλοείας πρέπει να έχει κάποια συγκεκριμένο άνεμο, έντασης ανέμου. Βλέπουμε τα σκάφη, θα γυρίσουμε στο στούντιο. Ευχαριστώ πολύ, Χάρη, πολύ ωραία πλάνα. Όμως είναι ώρα να δούμε και δράση μέσα από τα σκάφη. Για να δούμε λοιπόν πρώτα εδώ το ουκρανικό σκάφος με τον Νικήτα το Κοβόη. Δύο λόγια για αυτόν. Η μητέρα του έχει 3 μετάλλια Ολυμπιακά. Έχει 2 στο 4,70 αν θυμάμαι και 1 στο Ίγκλ. Λέγεται Ρουσλάνα Ταράν. Είναι μια πολύ μεγάλη αθλήτρια και καταπληκτική κοπέλα και ίσως συνεργαστεί στο δρόμο για το Λος Άντζελες που η Ομοσπονδία θα χτυπήσει πολλά μετάλλια στους Ολυμπιακούς, η Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία, διότι έχει το υπόβαθρο που σας είπα, τα 154 μετάλλια, νέα παιδιά δηλαδή όλα. Και όπως καταλαβαίνετε, όταν έχεις τα παγκόσμια και πανευρωπαϊκά τόσα μετάλλια, σίγουρα από εκεί θα ξεπηδήσουν οι αθλητές οι οποίοι θα πάρουν και μετάλλια στο Λος Άντζελες σε 4 χρόνια δηλαδή. Έλεγα λοιπόν ότι η μητέρα του ίσως συνεργαστεί μαζί μας σε μια κατηγορία σκαφών. Θα είναι ευχής έργων, γιατί είναι μια κυρία με όχι μόνο πολύ μεγάλη αθλήτρια, έχει βγει και πρώτη αθλήτρια όλος του παγκόσμια δηλαδή. Ψήφισαν όλες οι ομοσπονδίες και οι προπονητές και νομίζω στο δεύτερο της μετάλλιο την βγάλαν καλύτερη αθλήτρια του κόσμου. Το ίδιο και ο μπαμπάς του βέβαια. Και ο μπαμπάς του είναι μεγάλος αθλητής, υπήρξε. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το σκάφος από την Ουκρανία. Να πάμε όμως και στο σκάφος τώρα από την Ιταλία. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε στο σκάφος από την Ιταλία. Βλέπετε οι αθλητές που σκύβουν είναι έχουν κρεμαστεί έξω για να όσο μπορούν το σκάφος να είναι σε ευθεία θέση μόνο και μόνο για να είναι flat, δηλαδή να είναι όσο μπορεί πιο flat γιατί τότε τρέχει περισσότερο. Εδώ είπαμε λοιπόν είναι το σκάφος του Γιωβάνι Σαν Φιλίππο και πάμε και στο δεύτερο σκάφος, το ιταλικό, να δούμε δράση μέσα από το σκάφος. Εδώ λοιπόν, να το, εδώ βλέπουμε. Τιμονεύει ο κύριος, βλέπετε, με το γάτι. Ο άλλος έχει την ευθύνη, όπως βλέπετε, να ρυθμίσει τα πανιά όσο μπορεί καλύτερα για να πάει πιο γρήγορα. Και γυρίζω στη Μαργαρίτα τώρα. Μαργαρίτα, για πες μου πού βρισκόμαστε. We are in the middle, almost in the middle of the first upwind. You can see the Romanian boat with boat number 12. We are from the right side of the race. Most of the fleet is from the left.
the Italian boat with number 3. They just turn. I'm turning with them, I'm follow them. And just behind them you will see the Canadian boat with boat number 6. Here it is. We're going back to the studio. Και θέλω να πω ότι σε κάποια σημεία βλέπετε κάποια σπασίματα που κάνει η εικόνα. Αυτό οφείλεται στο ίντερνετ, γιατί εμείς από εκεί εξαρτώμεθα για να μπορούμε να φέρουμε την εικόνα μέσα από τη θάλασσα. Εάν εκεί λοιπόν κάποια στιγμή η κεραία δώσει ένα σήμα χαμηλότερο, καταλαβαίνετε ότι έχουμε πρόβλημα. Ας πάμε τώρα όμως και στην Έλληνα την Μετρακοπούλου, από την άλλη μεριά. Για πες μας, Έλληνα, πόσο θέλουμε για τη σημαδούρα και όλα τα σχετικά. I am at the other side of the racing area, at the left side of the racing area. The crews need 200 and 250 meters to reach mark number 1. I am following the Italian boat. The side of the area to sail upwind. The wind is stronger now. We have 8, sometimes 10 knots. And the conditions are really very nice for them to sail. It seems as if the Italian crew with the boat number 11 and the Italian crew with boat number 2 will definitely be in the first places. If not first or second, we will see in about 100 meters. I just want to remind you that this is their second effort for the 6th race. They had to abandon the first effort because the wind went down and it was really very light. But now you see that the effort they do in order to keep their boats flat. So, less than 100 meters. Let's go back to the studio. Δεν σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δούμε και πλάνα από ψηλά. Έλεγα λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή που είμαστε live στο Μέγα, όλος ο αγώνας, και θέλω να πω για μια ακόμη φορά την άριστη συνεργασία που είχε η Ελληνική Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία και εγώ προσωπικά και με το διοικητή, ο οποίος ξέρω καλά ότι χαίρεται πάρα πολύ με τη θάλασσα, γιατί άλλωστε εφοπλιστής είναι και ξέρω πολύ καλά. Έλεγα λοιπόν ότι αυτή η λειτουργία που ξεκινάει τώρα με τη δική του προτροπή, δηλαδή το digital κανάλι, είναι πραγματικά σπουδαίο και θα ανεβάσει τον αεραστεχνικό αθλητισμό. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διέλευση. Ναι, είσαι στον αέρα, κορίτσι μου. So, we are at mark number 1 and we are expecting the crews to come and round it. As I told you, the 2 Italian crews with number 2 and number 11 on their boats managed to round the mark in the first and the second place accordingly. You see them here, they are taking their spinnaker pole up. Now they are taking their spinnaker up. Number 2, number 11, and in the third place we Αρχίζουμε να βλέπουμε τη διέλευση Μαδούρας 1, το σκαφό. Κάψει και τους 5 πρώτους, βλέπετε.
Βλέπουμε τα σκάφη λοιπόν, είδατε τα 5 που περάσανε και εδώ βλέπουμε κατεβαίνουν πρίμα, δηλαδή έχουν σηκώσει αυτό το μπροστινό πανί, λέγεται μπαλόνι. Το πίσω πανί είναι η μαΐστρα. Εδώ λοιπόν ο αέρας φυσάει από πίσω και πάνε, κατευθύνονται προς σημαδούρα 4, δηλαδή εδώ θα δείτε, εδώ, στις δύο σημαδούρες που λένε 4S και 4P. Και μετά θα ξανανέμουν ξανά επάνω στην ένα και θα κατέβουν ξανά για τερματισμό. Εδώ λοιπόν είμαστε. Πάμε ξανά στη Μαργαρίτα. Εδώ. Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα. We are the boat going downwind to mark number 4. This is the first boat, Italy, boat number 2. Second boat from Italy again, boat number 11. Third boat, Italy again, boat number 14. We have Italy again, boat number 5. The first 4 boats are from Italy, and the 5th is from Greece, boat number 78, and then we have Italy again, boat number 9. The Italian crews are going very well. Όμως και από ψηλά, χάρη την κανιά σας, χάρη. Βρισκόμαστε στα πρίμα προς την νούμερο 4. Τα σκάφη κατεβαίνουν πρίμα. Βλέπετε σχεδόν τα σκάφη πάρα πολύ κοντά. Αρκετά καλή μάχη. Στα πρίμα είναι αυτή που θα δούμε. Βλέπετε εδώ τα δύο σκάφη είναι πάρα πολύ κοντά. Τα δύο σκάφη πρέπει να είναι από την Ιταλία. Θα πλησιάσουμε να δούμε και το πλήρωμα μέσα. Να δούμε live όλα τα πάντα μέσα από το σκάφος τους. Δουλεύουν αρκετά τα πανιά τους, βλέπετε μπαινοβγαίνουν τα πανιά τους, δουλεύουν τα μπαλόνια τους, ώστε να πάει το σκάφος πιο γρήγορα. Με πλάνο να δούμε και τους υπόλοιπους, να δούμε τις αποστάσεις που έχουν δημιουργηθεί. Βλέπουμε ότι το πρώτο σκάφος που είναι στο βάθος, θα πάμε και προς τα εκεί, έχει αφήσει γύρω στα 20 μέτρα από τον δεύτερο. Είναι αυτό που θα δούμε τώρα. Και είναι το σκάφος το οποίο προηγείται στην πρώτη θέση. Προσπαθήσουμε να γυρίσουμε, να δούμε τη χώρα και το number boat. Το σκάφος είναι από την Ιταλία. Θα κλείσουμε τώρα, θα γυρίσουμε στο στούντιο. Είναι το 02 που προηγείται στην πρώτη θέση. Γυρνάμε στο στούντιο. Λοιπόν, τώρα να δούμε την Έλενα, η οποία έχει και αυτή το πρώτο σκάφος. Για να δούμε, Έλενα,
Για πάμε να μας πεις, είναι και το σκάφος που νομίζω ότι προηγείται και στον αγώνα, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι στιγμή στη βαθμολογία. Για να δούμε. Αυτός, αν θυμάμαι, Έλενα, είναι και 7 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής. Για να δούμε. Είσαι στον αέρα, Έλενα. Λοιπόν, Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα. There's from mark number 4, the first boat almost approach. You see the Canadian boat here with sail number 510 and boat number 6. We continue with the Romanian boat. And in the deep you can see Greek boat, boat number 78. Αποκαταστάθη το πρόβλημα με την Έλενα. Για να δούμε, Έλενα. Αυτά είναι τα προβλήματα της live μετάδοσης. Και αν θέλετε είναι και γοητεία κάπου. Θα έρθει η εικόνα, δεν θα έρθει. Λοιπόν, η εικόνα είναι όπως η γυναίκα. Εκεί που τη χάνεις έρχεται και εκεί που έρχεται τη χάνεις. Πάμε λοιπόν. Έλληνα Δημητρακοπούλου. So we are only a few meters, 100 meters from the gate. We see the first boat, the boat who leads in this race. They just jibed and they are sailing towards the marks. It's the Italian team with boat number 2. They are the ones who lead in the general also. They lead in general. They are first at this championship until now. We will see them in a few moments, in a few start getting prepared for rounding the mark. We can see them here taking care of the jib. They will take down the spinnaker. They will take up the jib and round. As it seems, they are. Yes, they are going to round the right mark as we are sailing downwind. So here they are taking up the jib. Also, the race committee indicates a change in the course. The next leg will be bigger because now the wind is stronger. So they chose the left mark as they are going up, as they are sailing downwind, not the right one, the left one. Let's see now the second boat. The second boat is also from Italy with boat number 11. They chose the other mark. You see them now rounding the mark, and you also see the race committee boat signaling the change in the course. And now in the third place we have the Greek team with the number 78 of their boat. And now the Italian team. We had change in the place during the downwind, a very nice downwind for the Greek team. Now
are sailing upwind to the new mark. The new mark has a different color. It will be orange because after a change, they change the color of the mark so that those understand which is the mark. So we are following them as they are sailing their second leg upwind. We are in the second upwind. We're turning now to the Italian boat with boat number 9. You can see them, how they work all together. Now they just turn. And we continue with the Malaysian boat. Here it is. Είδαμε λοιπόν τη διέλευση της σημαδούρας 4 κάτω, 2 σημαδούρες ήταν, διαλέγει ο αθλητής όποια θέλει από τις 2. Και τώρα ανεβαίνουμε ξανά επάνω όρτσα κοντά στον καιρό για να γυρίσουν κάτω, να δούμε το σχεδιάγραμμα που είναι τώρα ο στόλος. Λοιπόν, βλέπετε εδώ λοιπόν ξεκίνησαν από το σκάφος το μπλε εδώ. Επειδή ο καιρός είναι κόντρα, τα πανιά δεν φουσκώνουν. Για να φουσκώσουμε να πάνε ή λίγο δεξιά ή αριστερά. Πού συμφέρει καλύτερα. Ό,τι σας δίνει το βέλος. Ανέβηκαν λοιπόν επάνω. Πήγανε, περάσαν τη σημαδούρα. Πάνε στη κοιτέχτα ο πάνω ο αέρας. Και μετά κατεβαίνηκαν με τον αέρα πριν, αυτό που λέγαμε πριν από λίγο. Ήρθαν εδώ στη σημαδούρα 4. Ο σκάφος δεν έχει καλή εικόνα, έρχεται και φεύγει για να δω. Το είναι. Και στο άλλο σκάφος, εδώ είναι, βλέπετε την προσπάθειά τους, ανεβαίνουν προς σημαδούρα 1 με κόντρα τον καιρό.
Προσπαθήσουμε με τον Άγγελο εδώ να σας δείξουμε και τα δύο ιταλικά σκάφη πώς δουλεύουν την ίδια στιγμή, να δούμε τη δράση μέσα από τα σκάφη. Πολύ ωραίο πλάνο. Βλέπετε λοιπόν και τα δύο σκάφη, την προσπάθεια. Ας δούμε όμως και το σκάφος από την Ουκρανία. Και αυτοί ταξιδεύουν. Πάνε προς τη σημαδούρα 1. Θα κατέβουν μετά 4 και τερματισμό. Σε λίγο δηλαδή, περίπου σε μισή ώρα, λιγότερο ίσως, θα έχουμε τερματισμό. Ας δούμε και ψηλά όμως ο Χάρης. Τι μας δείχνει ο Χάρης? Πάμε εδώ. Ο Χάρης. Λοιπόν, πάμε στη Μαδούρα προς την 1. Η Μαργαρίτα είναι κοντά. Τι γίνεται? Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα. We are approaching mark number 1. It's going to be an orange point because of the change the race officer made. We are 500 meters away from mark number 1. We are on the second upwind, and you can see the Italian boat number 3. I am following the Italian boat with number 2 on the bow.
They are leading this race. They are only 200 meters away from the new mark number 1, the orange one. You will see them now. They just tacked, and now they are sailing on starboard tack. You see them now taking their position so they can keep their boat flat. The wind is a little bit stronger, and that's why the race officer decided to make this leg longer. They adjust the marks so that the time of the race is about 50 minutes to 1 hour. So, the boat that is in the first place managed to have a distance, to create a distance between themselves and the rest of the fleet. They are very experienced. Let's remind you that they won also last year's championship, and also this crew has won 4 more World Championships and 2 World Cups. You see them here tacking again because they are very close to the mark, and they want they're very close to the mark. So let's follow them at their last 100 meters to mark number 1. They will sail downwind afterwards. At this time there is no offset mark. When we change the marks during the race, we do not use the offset mark again. So they will bear away immediately and sail downwind to the finishing line. While we are watching the first boat approaching mark number 1, I should tell you that there is a big fight between the Greek and the Italian boat for the second and the third place in this race. But we will be able to see who will round mark number 1 in a few moments. You see that they are all trying, now that the wind is a little bit stronger, to keep their boat flat. You see them hanging, let's say, we could say, trying to use their weight to balance the boat. While at the same time they are looking around to see where the other boats are. They are looking around to see the wind. They adjust their sails, and they all do that in cooperation, which is very important in these boats. If you don't cooperate with each other, if they don't cooperate well, it's the end of the race for them. Less than 100 meters for our crew to round mark number 1. There is also the jury boat near mark number 1. They want to see whether they will comply with the rules, if they touch the mark, or if there will be any other problem. So, less than 20 meters, you see them getting ready to tack again, and here they are, tacking and rounding mark number 1, the orange mark now. They are taking their spinnaker up. And bearing away down to the finishing line. At the same time, we are expecting the rest of the boats. It seems that, it seems like 2 Italian boats
are fighting for the second and the third place. Number 11 and number 14. But we will see. We will see in a few moments. So let's see. The Italian boat with number 11 on their bow rounds the mark now. Second. And in the third place we have the Italian boat, and only a few meters behind them we have the Greek boat with number 78. So 2, 11, 14 and 78. Those are the first 4 boats that rounded mark number 1. Now we have also an Italian boat with number 5 on their bow, and then the boat from Malaysia, number 10. Και λίγο όμως από μέσα την προσπάθεια των αθλητών. Εδώ έχουμε λοιπόν, εδώ είναι το σκάφος, βλέπετε, από την Ουκρανία. Είναι το σκάφος με τον Νικήτα το Κοβόη. Και να δούμε και το άλλο σκάφος, το Ιταλικό. Εδώ είμαστε, να το. Και αυτό βλέπουμε δράση μέσα από τα σκάφη. Βλέπετε λοιπόν και το άλλο ιταλικό σκάφος με το νούμερο το board number 11 με skipper το Μάρκο Ανκιολίνη. Λοιπόν, τι ωραία πλάνα, τι ωραία, βλέπετε την προσπάθεια των αθλητών live, καταπληκτικό. Και βέβαια θα σας βάλω τώρα να δούμε και τα δύο σκάφη, να δούμε τις προσπάθειες και από το ένα ιταλικό σκάφος και από το άλλο. Για να δούμε λοιπόν εδώ. Αριστερά έχουμε το ένα σκάφος της Ιταλίας. Βλέπετε την προσπάθεια που κάνουν, και το άλλο έχουμε το άλλο σκάφος. Βλέπετε ταυτόχρονα λοιπόν την προσπάθεια, τη δράση μέσα από τα σκάφη. Αυτή είναι η Ελληνική Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία. Σε παγκόσμια μετάδοση κάνουμε, είναι απίστευτα αυτά που κάνουμε τώρα. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, γυρίζω τώρα στη Μαργαρίτα. Μαργαρίτα. We go downwind to the finish line. You can see the first boat from Italy, boat number 2. A big distance from the second one, as I can see. We're talking about 50 meters. That's the distance between the first and the second boat. We are in the middle between mark number 1 and finish line. I'm gonna turn and show you the rest of the fleet to see the distance. See, I'm turning and still you can see a boat. Here's the first, and here the rest of the fleet. We're talking about more than 50 meters distance. I'm approaching the rest of the fleet so you can see the rest of them. The boat you see with the orange letters is the Greek boat with boat number 78 with Stelios Noutsos.
And behind them you can see Malaysian boat and the Italian boat. I'm going to the other boat, the other Italian boat. Here it is, Italy, sail number 402 and boat number 14.
Είναι ώρα τώρα όμως να κατέβει ο Χάρης ο Γκανιάτσας για να δείτε πώς δουλεύουν τα παιδιά τα δικά μου μέσα στη θάλασσα. Πάμε λίγο λοιπόν. Κατέβα στο σκάφος, Χάρη, σε παρακαλώ. Κατέβα. Εδώ λοιπόν θα δείτε ένα από τα κορίτσια μου που έχω μέσα. Εδώ. Βλέπετε λοιπόν, με το ένα χέρι τραβάει, θα δείτε, με το ένα χέρι οδηγεί. Πάρτε είναι καλά, Χάρη, με το ένα χέρι οδηγεί. Με το άλλο βλέπετε κρατάει την κάμερα. Στο ένα αυτή ακούει εμένα τις οδηγίες και απ' το άλλο μιλάει η ίδια. Λοιπόν, για σήκωσε να χαιρετήσει τον κόσμο, σε παρακαλώ. Η Έλενα είναι, ποιος είναι? Έλενα, δεν σ' ακούμε, σήκωσε λίγο το χέρι σου. Αυτό είναι, νάτι, τη βλέπετε την Έλληνα. Μία όμορφη μανούλα είναι με 2 παιδιά και όμως είναι και η Γενική Γραμματέα στην Ομοσπονδία. Έτσι, σας το είπα. Μόνοι τους είναι, με το ένα χέρι οδηγούν. Πάμε λοιπόν τερματισμό τώρα. Φύγαμε. Only a few meters before the finishing line, you see here the crew jibing and heading to the finishing line. They need 20 meters, even less. A very nice win for the crew. They started, they had a very nice start and they managed to keep the first place throughout the whole race. So you see them here. In a few moments they will pass through the finishing line between the mark with the blue flag and the blue flag that's on the race committee boat. The line between the mark and the race committee boat. So here they are. We will hear also the signal in a few seconds. So they finished. Now they will get some rest before the start of the next race. And we will wait for the rest of the fleet. Let's see them as they are sailing downwind. As I told you before, there was quite a distance between the first boat and the rest of the fleet. We also have the Italian boat in the second place, I think. We will see. Here they are. In the second place, we have, see. So we have Italy 14 in the second place. Italy with boat number 14. And we have, now we are waiting for the Greek boat and the Italian boat. Who will pass the line first? Let's see. I think it will be the Italian, but anyway, let's wait and see. So, Italy 14, now crossing the line. Yes, and in the third place, we have Italy with bow number 11, and in the fourth place we have the Greek team with bow number 78. Now they are crossing the line, the invisible line between the mast of the race committee boat and the mark with a blue flag. Let's wait for the rest of the fleet to finish the race also. The next boat is also from Italy with boat number 5. And then we have the boat from Malaysia with number 10 on their bow, and the boat from Greece with number 13 on their bow number. Here they are crossing the line. Έχουμε πάρει πάρα πολλά μηνύματα. Πολλοί παρακολουθούν και το Μέγα στην τηλεόραση. Είναι πολύ ευχαριστημένοι.
Και βέβαια αυτό το ωραίο θέαμα, με τα όσα προβλήματα υπάρχουν σε μια live μετάδοση και ειδικότερα άμα εξαρτάσει από το ίντερνετ, οφείλεται βέβαια στην πολύ ωραία συνεργασία με τα στελέχη, τόσο τα διοικητικά του Μέγα, όσο και τους τεχνικούς. Μια άψογη συνεργασία, πραγματικά εξαιρετική, ευγενής, πρόθυμοι να εξυπηρετήσουν, και εμείς βέβαια κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να είναι όλα ωραία. Συνεχίζουμε να βλέπουμε τερματισμό λοιπόν, και μην ξεχνάτε, ξανά σας επαναλαμβάνω, εάν έχετε, για να δούμε λίγο τερματισμό και θα πω ότι βλέπετε τους σκάφους Ελλάδος, σκάφους από τη Ρουμανία, Ιταλία. Ας σας αφήνω να τα δείτε μόνοι σας αυτά, γιατί έχω στον αέρα και το χάρη από ψηλά. Έλεγα λοιπόν ότι τα μηνύματα που παίρνουμε εδώ είναι πάρα πολλά και χαίρεται για αυτή τη συνεργασία, η οποία φυσικά αυτή η συνεργασία θα συμβάλλει αφάνταστα στην ανάπτυξη του αεραστεχνικού αθλητισμού, εκεί που για μας τουλάχιστον είναι πραγματικά αθλητισμός. Αν σε όλα αυτά προσθέσετε ότι η Ελληνική Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία στην ιστορία της δεν είχε ποτέ ούτε ένα κρούσμα ντόπινγκ, καταλαβαίνετε αυτοί οι αθλητές πόσο ξεκάθαρα σε όλα τους. Αυτά έχω να πω, και συνεχίζει ο τερματισμός φυσικά. Ας δούμε όμως και τα σκάφη που τερμάτισαν τώρα, που έχουν τερματίσει εδώ. Ξεκουράζονται και είναι τον αέρα για να γίνει δεύτερη ιστιοδρομία. Και το άλλο σκάφος το ίδιο, να τους βλέπετε και εδώ, κουβεντιάζουν, συζητούν. Ενώ η Έλενα συνεχίζει να έχει τον τερματισμό. Λοιπόν, είδαμε τον τερματισμό της πρώτης ιστιοδρομίας. Να δούμε τι θα γίνει τώρα και στη συνέχεια. Βλέπετε ότι προετοιμάζονται οι αθλητές, τα σκάφη.
Λοιπόν, σε αναμονή, σε λίγο θα δώσει δεκάλεπτο για την εκκίνηση. Συνοήθηκα με τα race officer. Ας δούμε όμως και τα παιδιά που προετοιμάζουν μέσα στα σκάφη τους. Εδώ είναι οι Ουκρανοί. Βλέπετε. Όχι, συγγνώμη, οι Ιταλοί είναι εδώ. Εδώ είναι οι Ουκρανοί. Και εδώ είναι οι Ιταλοί. Και εδώ είναι και το Νάτος. Και το άλλο σκάφος, το Ιταλικό. Εδώ είμαστε. Είμαστε και περιμένουμε να δούμε την εκκίνηση. Σε λίγο θα έχουμε σε 10 λεπτά το αργότερο. Τα σκάφη είναι γύρω από το σκάφος της Επιτροπής εδώ. Απομακρυσμένη κάμερα. Λίγο και τους χορηγούς του πρωταθλήματος. Platu25 λοιπόν, παγκόσμιο πρωτάθλημα, ναυτικός όμιλος 78 και βεβαίως έχουμε και τους χορηγούς της Ελληνικής Ιστιοπλοϊκής Ομοσπονδίας. Σε λίγα θα δοθεί 5 λεπτό για την εκκίνηση. Τα σκάφη εδώ ετοιμάζονται σιγά σιγά, θα δείτε. Είναι έτοιμα. Εδώ είναι το ένα. Εδώ είναι το άλλο. Εδώ είναι. Το βλέπετε. Ένα είναι και αυτή. Συνεχίζουμε να είμαστε εν αναμονή. Θέλω λοιπόν να πω ότι τη τεράστια προσφορά αυτή του κυρίου Μαρινάκη, του ιδιοκτήτη της Ανωτέρω, πιστεύω ότι με το Mega TV Digital, με τα τόσα χρόνια που είμαστε στον αθλητισμό, είναι ένα μεγάλο δώρο στον τεχνικό αθλητισμό και θα γίνει τόσο γνωστό, πολλά παιδιά θα έρθουν εδώ. Και όχι μόνο στην Ιστιοπλοϊκή, μιλάω για όλα τα αθλήματα. Και οπωσδήποτε θα πιστεύω ότι αυτό αποτελεί πραγματικά άσταση στον χώρο του ερασιτεχνικού αθλητισμού, αρκεί να το καταλάβουν μερικοί. Εγώ αισθάνομαι με την υποχρέωση να τον ευχαριστήσουμε τον κύριο Μαρινάκη για αυτή την προσπάθεια. Και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε την ιστιοπλοεία ακόμα περισσότερο, δεδομένου ότι ο Πειραιάς είναι
θάλασσα. Η Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία ανήκει στην περιοχή του Πειραιά, στην Καλυθέα, στην ακτή κάτω, στις ακτές της Καλυθέας. Και βέβαια ώρα είναι και λιγάκι να ξεφύγουμε από τα ήδη γνωστά, το ποδόσφαιρο και τα... όχι να τα εγκαταλείψουμε, αλλά να βλέπουμε και τα άλλα τόσα ωραία αθλήματα. 5 λεπτά, να ακούσατε λοιπόν και το σήμα, είναι 5 λεπτά για την εκκίνηση. Τώρα θα ανοίξουν και τα παιδιά τα δικά μας. Λίγο θα μας πει η Έλενα ακριβώς τι γίνεται με την εκκίνηση. Έχουμε λίγα λεπτά ακόμα. Τα σκάφη σιγά σιγά μαζεύονται στο σκάφος της Επιτροπής. Σε λίγο θα δοθεί λιγότερο από 3 λεπτά. Βλέπετε σε πάνω αριστερά το χρόνο της εκκίνησης. Είναι 2 και 46 λεπτά. Εδώ είμαστε, και εδώ έχουμε τη Μαργαρίτα, η οποία μας δείχνει το σκάφος της Επιτροπής. Εδώ είναι. Αυτό είναι το σκάφος της Επιτροπής με το ωραίο officer, τον κύριο Σκλαβούνο. Πούμε λοιπόν τον κύριο Σκλαβούνο με τους συνεργάτες του. Αυτό είναι το σκάφος που δίνει όλες τις οδηγίες για την εκκίνηση και είναι και το ίδιο το σκάφος τερματισμού. Βλέπετε σιγά σιγά μαζεύονται τα σκάφη, θέλουμε 1,5 λεπτό για την εκκίνηση, θα πάρουν ό,τι καλύτερη θέση μπορούν. Βλέπετε και την προετοιμασία μέσα, ετοιμάζονται, είναι έτοιμοι. Έτοιμοι είναι για την εκκίνηση. Με πολύ λίγο αέρα, βλέπετε την εκκίνηση.
το κίτρινο σκάφος κάτω, η νοητή γραμμή εκκίνησης. Ξεκίνησαν τα σκάφη λοιπόν, δεύτερη ιστιοδρομία της ημέρας και έβδομη συνολικά. Τη διαδρομή σας την έχω δώσει, σας την έχω δείξει, έχουν ξεκινήσει και πάνε προς τη σημαδούρα 1. Εδώ είναι τα σκάφη, νοικιάζομαι η προσπάθεια μέσα από τους σκάφους αυτή τη στιγμή, τους βλέπετε, ταξιδεύουν. Βλέπουμε και το άλλο το σκάφος, το ιταλικό, και βλέπουμε και το άλλο σκάφος, το ιταλικό επίσης. Πολύ ωραία. Πλησιάζω. We just start the second race of the day. It's the 7th in total. You can see the boats. The first you see is the Greek boats with boat number 13, and in front of them is a Malaysian boat with boat number 10. The wind conditions are a little bit much better than previous. And now we're going back on the studio. Αγαίτας, οκ. Πάμε στην Έλενα από την άλλη μεριά. Έλα Έλενα, στον αέρα. The second race started a few minutes ago. I am again as always at the left side of the racing area. And I am following the boats who chose this side. The wind is, the conditions are like they were in the last race. We have 6, 7 knots, sometimes even 8. I am following the Greek boat that chose to start from the port mark, Stavedo mark, as we say, the port side of the starting line, and at the moment most of the fleet is sailing on port tack, but we have the Italian boats here with the Greek one. Let's go back to the studio and see the race from another angle. Και η Έλενα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να δούμε λίγο τα σκάφη. Ουκρανία. Τον βλέπετε πως ταξιδεύει με το τιμόνι του. Ιταλία, νούμερο 5. Και Ιταλία πάλι, νούμερο 11. Και από ψηλά λίγο, να δούμε, εδώ, Χατζηγκανιάτσας. Θέλω να σας πω ότι εάν πράγματι αυτό βλέπετε σας αρέσει, μπορείτε να μπείτε στο YouTube και γράψτε Ελληνική Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία και βγάζει μια ένδειξη που λέει εγγραφείτε. Πατήστε το κουμπί. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχετε πρώτα απ' όλα καμιά υποχρέωση, οικονομική ή οποιαδήποτε άλλη δέσμευση. Από την άλλη μεριά όμως θα λαμβάνετε ειδοποιήσεις όποτε εμείς παίζουμε. Και βέβαια είναι και σημαντικό για τα παιδιά όσοι πιο πολλοί γραφτούν στην Ομοσπονδία. Δεν αρκεί δηλαδή ότι μας βλέπουν 67 χώρες και έχουμε 400.000 κόσμο που μας βλέπει. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εδώ όμως χρειάζεται και η εγγραφή.
Αυτά ήθελα να πω, βλέπετε εδώ. Πάμε όμως Μαργαρίτα ξανά. Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα, παιδί μου. You see the Italian boat, boat number 3. We are 100 meters above the start line. We're going ahead to the first mark, second race of the day, 7th in total. I'm gonna turn you to the Portuguese boat. They're coming from the other side. Here it is, the Portuguese with boat number 4. Λοιπόν, ότι αυτά τα σκάφη minimum πρέπει να είναι 4 άτομα μέσα και maximum είναι μέχρι 6. Είναι επιλογή του κυβερνήτη, για ανάλογα έχει να κάνει και με τη διένταση του ανέμου και πώς έχει συγχρονιστεί έτσι το κυβερνήτη και το πλήρωμα να δουλεύουν όσο μπορούν καλύτερα. Πάμε όμως κανένα στην Έλενα, να δούμε τι έχει η Έλενα από εκεί. Έλενα, για πάμε. I am following the boat from Romania. We have not seen this boat a lot and I think that they deserve to give them some of our time. They chose the left side of the racing area, they just tacked. The wind remains the same. You see here they are waving at us. That's nice. So we are in the middle of the first leg of the first upwind. Hopefully the wind will remain strong till the end of the race, because now it's the time is see? So we are in the middle of the first leg, upwind. I will follow now the Italian boat. With number 5 on their boat. I will take this opportunity to remind you that we are live broadcasting the Platu25 World Championship that takes place here in Athens, in the Saronic Gulf. If you like what you are watching, don't forget to join our channel on YouTube, the Hellenic Sailing Federation's channel on YouTube. There are no requirements for that, and there is no. You can you just take alerts for our upcoming events, and we have many events programmed. Not only national but also international events that we will discuss. There is no commitment, just show us that you like what you are watching. And not only through our YouTube channel, the Hellenic Sailing Federation channel, but also one of the most important TV channels in Greece, the Mega channel. 500 meters remain for the boat to approach mark number 1.
we see. Now the Greek boat passing behind the Italian one. Και λοιπόν βλέπουμε πάλι από ψηλά, γιατί χάνεται το σήμα που και που. Η Έλληνα έχει πρόβλημα με το τηλέφωνο σίγουρα. Βλέπουμε τώρα και το σκάφι πανμένο. Δεν είναι αυτό, κάνει σπασίματα, παιδί μου. Τι να κάνεις. Έχει σπασίματα, αύριο θα πάρεις άλλο. You can see the Greek boat, they just turned, boat number 8. And now you can see the Greek boat with boat number 1. We are from the right side of the race. We are 500 meters away from mark number 1. They just turn. You see in the deep the first mark is a yellow mark. We need 300 meters to reach mark number 1, the cruise. The wind remains the same, and hopefully it will remain like that till the end of this race. I am following the Italian crew, but also we see here the crew from Malaysia. Here they are, they passed behind the Italian crew. Let's watch them for a bit. Let's watch them for a... You also see the jury room behind them.
Here they are. They are sailing to number 1. See them passing from the Italian crew with boat number 5. Here they are. And we see them here tacking. They didn't pass in front, they chose to tack in front of the Italian boat. So we follow them, we will follow both of them. We are following the Malaysian crew as they are sailing upwind on port tack towards mark number 1. In the background you may see also the Italian crew with number 2 on their bow. They need 100 meters and 150 meters to reach mark number 1. The wind is quite strong. We have 8, sometimes 10 knots. "100 meters for them. You see the Malaysian and the Italian boat passing in front of the other boats that are sailing on starboard tack. Of course, they will tack in a few minutes in order to round mark number 1. But let's see what will happen. "50 meters for the boats to round mark number 1, and then a very small reach to the offset mark and downwind to the gate. The Italian boat just tacked, and we are expecting the Malaysian now. They are tacking now. They are tacking now in order to round the mark. Let's see if they will pass in front. Yes, it seems that they will pass in front of all the other boats. It seems that they will, yes, they are passing in front of the other boats, and they will round mark number 1 in the first position because they are on starboard tack and they have priority. You see them here getting ready to take up the spinnaker. And now they are rounding mark number 1. Here they are, here they are. They just rounded mark number 1. In the second place we have the Italian boat with number 11 on the bow, boat number 11. Then we have another Italian boat. You will see them now with bow number
number 5. Then we have the Greek boat with number, let's see, because they have the boat from Italy with boat number 1 is shouting protest to the Greek boat. Something had an incident there. But anyway, the boat the Greek boat rounded in the 4th place, and just behind them, the Italian boat. You may see the red flag. Let me show you the red flag on the Italian boat that indicates that they have protested the Greek boat. And that is why you see now the Greek boat, here they are. They accepted, they admitted the foul, and now they are, they did their penalty, and now they are taking their spinnaker again up. You saw the red flag. It indicated that the Italian boat protested against the Greek boat. The Greek boat admitted the fact that they made a foul, and they did their penalty, which was a 360 turn. They took up their spinnaker again, then they continue sailing downwind to the gate. And now we are watching the rest of the boats as they are rounding mark number 2. The Italian boat with bow number 9, the Greek boat with bow number 1, the Canadian boat with bow number 6. The Greek boat with bow number 17 now. Now we have the boat from Portugal. In a few seconds on your screen with bow number 4. We are watching the rounding of mark number 1. It's the first time, the first leg of the race. The next boat is from Ukraine with number 22. You see them here taking up the spinnaker. It's the third sail that they use only on reachings and downwinds. We have Greek with bow number 8. Then the boat from Great Britain with bow number 16. And last but not least, we will see the Greek boat with number 21 rounding the mark in a few seconds. They are sailing downwinds to the gate, and then we will have a second upwind again here, and then to the finishing line. We hope that the wind will remain strong enough for our sailors to be able to sail the race, because it's in the afternoon. And, so this was the last boat. This was the last boat, and we are going downwind to mark to gate 4. Χάρη, αν έχεις και τον ήχο μας λες, αν όχι θα το πούμε εμείς. Βρισκόμαστε στα Πρίμα. Πηγαίνουμε στην σημαδούρα νούμερο 4, που από εκεί θα πάμε και για τον τερματισμό. Είμαστε περίπου στο 3 με 4 σε θέση. Είναι τα δύο ιταλικά πληρώματα που βλέπουμε.
Βλέπουμε μια αλλαγή πορείας που κάναν οι Ιταλοί. Είχαμε αρκετές αλλαγές στη σειρά των αποτελεσμάτων στην νούμερο 1 λόγω αλλαγής διεύθυνσης ανέμου. Ανοίγουμε το πλάνο μας να δούμε όλα τα σκάφη που κατεβαίνουν πρίμα. Έχουν καλύψει περίπου τη μισή απόσταση με τη νούμερο 4. Πάμε στα σκάφη που προηγούνται. Πάμε να δούμε και από κοντά. Εδώ βλέπουμε την προσπάθεια του ελληνικού πληρώματος με το νούμερο 78, number boat. Έχει πέσει λίγο η ένταση του ανέμου. Βλέπουμε και στο βάθος το σκάφος από την Μαλαισία. Δεύτερη σταδιοδρομία σημερινή. Έχουμε ακόμα περίπου 300 με 200 μέτρα. Από ψηλά τα υπολογίζουμε αυτά, δεν μπορούμε να είμαστε ακριβείς. Εδώ βλέπουμε μια αλλαγή πορείας από το ελληνικό σκάφος με το νούμερο 78. Πέσει αρκετά η ένταση του ανέμου.
Σε λίγο θα γνωρίζουμε αν θα γίνει και άλλη σταδιοδρομία. Λοιπόν, και από ψηλά βλέπετε το στόλο που κατεβαίνει πρίμα. Και η Έλενα εδώ. Γεια. Πολύ ωραία εικόνα. Πάμε. We are 300 meters away from the gates. The wind has gone down. You see here three of the crews, the Italian with boat number 2, the Malaysian with boat number 10, and another Italian boat that just dived and went to the other side. They are trying to take advantage of each wherever they go wherever there is a wind, to sail as fast as possible. Take advantage of each gust. Let's see what will happen. The Italian crew just jibed, and the Malaysian they are not following. They are not jibing yet. So let's see what happens. They are looking for every gust. So they will be able to sail faster. We have another Italian crew with number 5 on their boat. They are passing. They are passing in front of the Malaysian crew.
Let's see. I think that they will jibe. The Malaysian crew will also jibe. You see in the background the gates. So let's see. It seems that this Italian crew will round mark number 4, gate. Actually, it's a gate. They will manage to round the mark in the first place. It seems like that. But we have to wait and see because we have also another 2 Italian crews coming from the other side. So let's see. Let's see. We see the crew jibing. Here they are. We are only 10 meters away from mark number 4, from gate, actually, it's a gate as I told you before. So, the Italian crew with bow number 5, they are taking their spinnaker down, their jib up, and they are getting ready to round mark number 4 in the first place. We will see them now. Here they are. And we are also seeing 2 more Italian crews and the Malaysian one. Italian crew with bow number 2 rounded second. Oh no, the Malaysian crew rounded second, while we have the Italian with bow number 2 rounding the mark in the third place. And at the other side, at the other mark of the gate, we have the Italian with bow number 11 rounding now. Those are the first 4 boats, 5, 10, 2, and 11 on their bows, the numbers. And now we have another boat from Italy with bow number 14, rounding the mark. The next boat is from Greece. The next 2 boats are from Greece, actually, with bow number 78 and bow number 13. Πέσει πάρα πολύ ο πέρα. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να μας βγάλει μέχρι πάνω. Εμείς όμως παρακολουθούμε. Εδώ τα σκάφη βλέπετε πόσο αργά κινούνται πια. Και πάμε στη Μαργαρίτα τώρα να μας πει. Έλα Μαργαρίτα, είσαι στον αέρα. We are in the second upwind. You see the Italian boat, boat number 2. The boats are going up, mark number 1 for the second time. The wind is lighter than before. And now you can see the Italian boat again with boat number 5.
Okay. We are following the boats on their second upwind to mark number 1. The wind is really very light, so the crews are doing their best to sail as fast as they can. They are very calm on the boat. They are trying to move as calmly as possible, as smoothly as possible. On my screen we see the Malaysian crew. In a few seconds they will cross they will meet with the Italian crew with number 14 on their bow. We will see who will be able to they are tacking. They decided not to cross, not to pass in behind the boat, just they tacked. So we are in the middle of the leg. You see here their effort. They have one more obstacle to overcome. Many waves created from the boats that are around the racing area. It makes their life more difficult, actually, this fact. So let's see what will happen. You are watching live the Platu 2024 World Championship that's held in Athens at the Saronic Gulf. We have a very hot week for this time of the year, and light winds, mostly light winds. Let's go back to the studio. Ένα συγχαρητήρια, πολύ ωραία μετάδοση. Πάμε και στη Μαργαρίτα όμως τώρα να δούμε τι γίνεται εκεί. Νομίζω ότι έχει ένα ελληνικό σκάφος. Εδώ είμαστε. You can see Greek boat, boat number 78 is the Greek boat with Stelios Mouchos. They sailing upwind to mark number 1, the second leg. The wind is much lighter. You can see that because of the boats they sail so slow. We're not even in the middle. We have been 1/3 the race, 1/3 of the second upwind. I'm sorry, not for the race, the second upwind. Λοιπόν, τώρα θα δούμε και από ψηλά.
ένα σκάφος εδώ, ο Χατζηγκανιάτσας, θα μας δείξει καμιλά ποιο σκάφος είναι. Βλέπετε, όπως σας είπα, κρέμονται για να είναι το όσο μπορούν πιο φλάτ το σκάφος. Είναι το Ιταλία 11. Πάρα πολύ ωραία πλάνα. Ας δούμε και την προσπάθεια των Ουκρανών. Εδώ είναι το ουκρανικό πλήρωμα. Ας δούμε και το... Βλέπουμε και το ιταλικό πλήρωμα και από ψηλά. Ωραία πλάνα, πολύ ωραίες εικόνες. Τα σκάφη ανεβαίνουν, όπως σας είπα, όρτσα, δηλαδή κόντρα στον καιρό. Και βέβαια να υπενθυμίσω ότι παρακολουθούμε το παγκόσμιο πρωτάθλημα με σκάφη τύπου Platu25 που ξεκίνησε πριν 2 μέρες και λήγει την Κυριακή. Έχουμε βέβαια και γυναίκες σκύπερ κυβερνήτες, δηλαδή, όπως είναι η Κατερίνα η Καφετζή, και νομίζω έχουμε και μια άλλη κυρία, θα τη θυμηθώ. Χρύσα η Μαρίνου είναι η άλλη. Έχουμε λοιπόν και 2 γυναίκες και μπράβο τους. Τρέχει και βέβαια και ο πρόεδρος με το ιταλικό σκάφος το 14, ο Εντουάρντο Μπαρνί, είναι ο πρόεδρος της παγκόσμιας κλάσης. Ας δούμε όμως και το διοικητικό συμβούλιο του Σωματείου που διοργανώνει τον αγώνα. Πρόεδρος είναι ο Στυλιάνος Νούτσος. Αντιπρόεδρος ο Γιώργος Ολιβάνης, Γενικός Γραμματέας Σωτήρης ο Αποστολάκης, Ταμείας Κωνσταντίνα Νούτσου, Έφορος Αθλητισμού και Εκπαίδευσης Ιστιοπλοείας της Ανοιχτής Θάλασσας Γιώργος Νούτσος, Έφορος Υλικών και Καταστάσεων Μιχαήλ Νίκας, Έφορος Δημοσιεύσεων Δάφνη Ζουμπουλάκη, και μέλη απλά είναι η Κατερίνη Καφετζή και ο Κωνσταντίνος ο Καραμάνος. Συγχαρητήρια στα παιδιά αυτά και στους εθελοντές που είδα. Εδώ είναι καταπληκτικό και οι ίδιοι αθλητές ακόμα, οι Έλληνες, βοηθούν στην γενικότερη οργάνωση. Πάμε τώρα και στο Χάρη από ψηλά. Είναι το ελληνικό στο 78, είναι του ομίλου που διοργανώνει και το παγκόσμιο πρωτάθλημα, γι' αυτό και το νούμερο 78. Το σωματείο λέγεται νούμερο 78.
Και βεβαίως ας δούμε και τις προσπάθειες τώρα. Εδώ είναι οι Ουκρανοί με τον Νικήτα τον Κοβόη και από την άλλη μεριά είναι οι Ιταλοί με το νούμερο 22 εδώ είναι με τον Giovanni San Filippo. Νομίζω ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πολύ νέα μικρά παιδιά και μπράβο του. Αυτά λοιπόν. Πάμε τώρα και στην Έλληνα, να δούμε που είναι. Εδώ είναι η Έλληνα. Έλληνα, για πες μας που είσαι. Ακούμε. We are 250 meters away from mark number 1 and I am following the boat, the Italian boat with boat number 11, which seems to be in the first places. We have many changes in the places during this upwind. It's a very difficult upwind because the wind is light. And all the athletes, all the crews are looking for every possible way to sail as fast as possible. In a few seconds, I'm sure that we will see the Italian boat tacking, because they are very near to the left ley line, which means that if they tack, they will go directly to the mark. Let's wait and see. We have 4 Italian boats leading this race. You see them here now. Here they are. They just tacked and they are going upwind. They are going directly, they're heading to mark number 1. This is their second upwind, their second leg. Let's follow them. Here they are. Oh! Θέλω να πω λοιπόν ότι περίπου παίζουμε τώρα 3,5 ώρες, το είμαστε στον αέρα και ακριβώς 3,5 ώρες παίζει live και το Mega TV Digital Channel. Αυτό είναι σπουδαίο, γιατί οι άνθρωποι μπορούν να παρακολουθήσουν πια και σε μεγάλη οθόνη κατευθείαν με την ίδια ανάλυση που παίζουμε κι εμείς όλο τον αγώνα. Μαζί μας λοιπόν 4 ώρες συνεχώς είναι και το Mega Channel. Μεγάλη προσφορά στον ελληνικό αθλητισμό, στον αεροτεχνικό αθλητισμό, το επαναλαμβάνω. Συγχαρητήρια στον κύριο Μαρινάκη που είναι ιδιοκτήτης και βεβαίως στην άρρη συνεργασία που είχαμε και με τα διοικητικά στελέχη του Alter και με τεχνικά και με τους τεχνικούς. Πραγματικά μια άψογη συνεργασία και πιστεύουμε ότι το αποτέλεσμα από τα μηνύματα που έχουμε πάρει, γιατί εμείς είμαστε γνωστοί εδώ από αυτή τη στιγμή απευθύνονται, είναι περισσότερο από εξαιρετικά. Συνεχίζουμε να βλέπουμε λοιπόν τα σκάφη που θα πάνε στη Σημαδούρα 1. 4 ώρες κοντά μέχρι τώρα έχουμε 2-3,5 ώρες παίζουμε συνεχώς. Στις μισώσεις παίζει και το μεγάλο κανάλι. Αυτά λοιπόν, και να δούμε και από ψηλά λίγο. Εδώ είμαστε. Πάρα πολύ ωραία πλάνα.
boats with boat numbers 2 and 11 are fighting for the first place. We will see them tacking in now. They are tacking now, and let's see if they will pass in front of the other Italian boat or not. No, I think no. So the Italian boat with number 11, with boat number 11, rounds mark number 1. We have, sorry, we have, they will finish now. They will finish now. So we have boat number 11, Italy, boat number 11 finishing first. Boat number 11 finishing first. In the second place, this is due to the light wind. In the second place we have Italy, boat number 2, and in the third place we have Italy, boat number 14. So Italy 11, Italy 2, and Italy 14 in the first 3 places. And in the 4th place, a little behind the Italian boat, we see the Malaysian boat with boat number 10. Due to light wind, the race officer decided to finish here the race. So we see the flag. And we have the finishing line here. In the 5th place, we have another boat from Italy with boat number 5. Λοιπόν, τον τερματισμό των σκαφών και από την Έλενα αλλά και από ψηλά εδώ Χάτζη Γιαννιάτσας, και να σας πω και τα ονόματα της ομάδος μας. Δίπλα μου είναι ο Άγγελος Κούκουλας,
Με λοιπόν τους τερματισμούς των σκαφών. Δεν νομίζω θα δοθεί άλλη εκκίνηση. Ναι, δεν νομίζω θα δοθεί άλλη εκκίνηση. Και εδώ σιγά σιγά θα δούμε και τους χορηγούς του Platu25, του διοργανωτή ομίλου δηλαδή, με τα σκάφη Platu25, παγκόσμιο πρωτάθλημα, τρίτη μέρα των αγώνων. Αυτά λοιπόν, και σιγά σιγά, ενώ η Έλληνα μας δίνει, συνεχίζει να μας δίνει τερματισμούς, σιγά σιγά θα βγούμε. Σας έλεγα λοιπόν για την ομάδα τίτλου live streaming. Δίπλα μου είναι ο Άγγελος Κουκούλας, έχει όλη την τεχνική διεύθυνση εδώ. Στη θάλασσα έχουμε τον Χάρη τον Κανιάτσα, συνεργάτες μου. Τον έχουμε πει στο καλοκαίρι τον Παρθινό Θοδωρή, και αυτός από την αρχή, από τους πρώτους συνεργάτες μου που ξεκινήσαμε. Τις κυρίες, έχουμε τις κυρίες λοιπόν, την Έλληνα Δημητρακογούλου, μια κυρία η οποία είναι και Γενική Γραμματέας της Ομοσπονδίας και παίρνει απίστευτη συνεντεύξη και κάνει και εκπληκτική μετάδοση. Έχουμε μια άλλη κυρία, τη Μαργαρίτα τη Βλάχου. Αύριο θα έχουμε και τη Σουλιώτη, την Κλειό, και πάμε στους υπόλοιπους που είναι ο Σώτρας ο Αντώνης, ο δεύτερο ντρόν, και φυσικά έχουμε και τους παλιούς μας συνεργάτες όπως είναι ο Ζαργενάκης, ο Κώστας, και τέλος πάντων με αυτά και με αυτά λοιπόν φτάσαμε στο τέλος της μετάδοσης. Θέλω να ευχαριστήσω μια φορά το Μέγα, θα είμαστε πάλι μαζί αύριο και την Κυριακή. Από μένα και τους συνεργάτες μου, καλό σας απόγευμα, και μην ξεχνάτε, αν αυτό που σας αρέσει, μπείτε στο αυτό λοιπόν που σας αρέσει που βλέπετε, δεν έχετε παρά να κάνετε το εξής: αν έχετε smart τηλεόραση, να πατήσετε το κουμπάκι το κόκκινο που έχει κάτω, μεταξύ των 4 μπλε, κόκκινο, κίτρινο και πράσινο, και αυτομάτως μπαίνετε στο ευρυδικό κανάλι, αυτό το Mega Channel, να δείτε στη μεγάλη τηλεόραση. Και βεβαίως καλό είναι να γραφτείτε σε εμάς. Μπαίνουμε στην ΕΙΟ, Ελληνική Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία, πατάμε εγγραφείτε, και αυτό δεν έχετε καμία δέσμευση ούτε οικονομική ούτε οποιαδήποτε άλλη, απλά θα παίρνετε ειδοποίηση πότε παίζουμε. Σας ευχαριστούμε λοιπόν όλους που μας παρακολουθήσατε. Σας ευχόμαστε καλό απόγευμα και θα τα πούμε αύριο. Γεια σας.